Μπερδέψατε. Που την ουλεύει δεν είπαμε. Εντάξει. Ήρεμα ρε, ήρεμα. Ήρεμα ακόμα δεν ξεκίνησαμε. Και μετά την τουμπίτσα του Αλεξάκου συνεχίζουμε. Πάει χεράκι θα πάω γιατί είμαι κρύος, δεν ξέρω. Έπεσε απλά χωρίς λόγο. Ναι, καλά, εντάξει, μα ήταν από ήσουν κρύος, γι' αυτό δεν ήταν, δηλαδή λάθος χειρισμός ήταν. Ξέρεις και τώρα και ο ημιτός είναι σαθρός πλέον, οπότε η οποιαδήποτε μαλακιούλα βγαίνει. Αυτό. Είχαμε του μπίδι. Του μπίδι είχαμε. Πού πάντα, το άκουσες και εσύ. Ναι. Πολύ ραντάκι. Ωραίος. Σάντα μόνο ρε παχά. Εντάξει, βασικά όλα καλά είναι τώρα, μην λέμε μαλακίες, εντάξει. Έχουν ανέβει γενικά τα ποδήλατα, δεν είναι. Αλεξάκος, μετά από καιρό μπροστά μας. Πάμε να σε πάνε εδώ. Είναι αυτή λίγο αέρα μέσα από μάπας.
Τέλος καλά. Δεν θα στρίψω ποτέ εδώ. Μότο. Μπορεί να στρίβει, έλα. Εγώ κάνω μαλακίες. Καλά στρίβει. Αυρί. Εντάξει. Ναι, μια χαρά. Ωραίος. Καλημέρα. Γιατί το φέρνω έτσι. Siempre miren.
φρενάκι εδώ. Σήκω από τη σέλα. Μου κάτσε τη σέλα. Ωραίος, ωραίος. Ήρεμα. Εδώ λίγο προσοχή, πήγαινε από δεξιά που έχει τον drop. Από δεξιά, έχει πάνω στον drop. Να κάνω τον drop. Κάτω. Περίμενε εδώ λίγο, Γιαννάκο, περίμενε εδώ. Πάμε, μπράβο, ωραία, ωραία. Εδώ προσοχή, Γιάννο, έχει έναν drop από δεξιά όπως πάει ο Ιωσήφ. Ήρεμα τα φρενάκια μας. Ωραίος, ωραίος. Μπράβο, Ιωσήφ, ωραίος. Είναι το σκατούλι. Ωραίος, μπράβο ρε Γιάννη. Μην μου φύγει στα... Μπράβο, αυτός. Μου ψιλοφοβάσαι τώρα, μα... Περιμένει εδώ, για νομίζω έχει το... όχι. Ωραία, πάμε. Κάτσε λίγο. Πρόσχε εδώ. Γιάννο, μην ξεψαρώνεις. Μην ξεψαρώνεις με τα drop, διάβαζε τα καλύτερα εδώ. Δεν το ξέρεις το μονοπάτι, πώς σε πετάνε. Ιωσήφακο, περίμενε εκεί η στροφούλα. Εσύ, περίμενε εδώ. Η Ιωσήφ την έχεις κατέβει αυτή. Ναι. Χτες το βράδυ μου το μάλακα, δεν τον πάω. Πάμε, Γιαννάκο, ήρεμα, καθαρό μυαλουδάκι. Πάμε, ήρεμα, ήρεμα, ήρεμα. Σήκωσε το λίγο. Αυτός, μπράβο, μπράβο, Τζον. Ωραίος. Σταμάτα κάπου εκεί να έρθω. Θες να σου κρεβάσω ή μπορείς να το κάνεις. Ξεκίνα από ό,τι είσαι έτοιμος. Πάμε, πάμε. Ηρεμία, μην αγχώνεσαι. Ωραίος. Μπράβο, ωραία, ωραία. Ωραίος. Πάμε και ένα παμπάκι, ένα παμπάκι. Μπράβο, ρε, μπράβο. Περίμενε εκεί να σου πω. Τα χαρούλα. Κάνα drop, κάνα. Πάμε εδώ. Λυγίζουμε, φτιάχνουμε σώμα. Ήρεμα φρενάκια εδώ. Εντάξει. Ωραία. Κάτσε γιατί κοιτάω πίσω, εγώ θα φύγω μέσα. Μπράβο, γεια σου. Θα το δεις σε λίγο. Εντάξει, Ιασονάκο. Ναι. Πάμε. Προσοχή με τα φρένα μας εδώ πολύ. Και εδώ δεν πάμε από τον drop, θα πάμε από δεξιά. Γιατί είναι τεχνικό drop αυτό. Πάμε, Ιωσήφακο. Πάμε, Ιωσήφακο, στο γιασεκά, αλλά από πίσω, Γιαννάκο. Κολούθα, εκεί. Ρίξου το κάτω αυτού. Ρίξου το κάτω. Πού στο βάλε εκεί πέρα. Πρόσεχε. Ίσια τα πεταλάκια, με σήκωσε πεταλάκια, μπράβο, ωραίος. Πάμε, Γιαννάρα. Ωραίος, μπράβο, Ιωσήφ. Μπράβο, ωραίος, μπράβο, Ιωσήφ, ωραίος. Μπράβο. Λίγο πιο μπροστά για να μπορείς να κατέβει κιόλας, λίγο πιο μπροστά. Έλα, Ιωσήφ. Εδώ έχει ένα μεγάλο drop, από δεξιά θα περάσουμε, που έχει το chicken. Δεξιά στο chicken, πες Γιάννο. Πρόσεχε, πρόσεχε, πρόσεχε τα φρένα σου εδώ. Ωραία. Περίμενε εδώ λίγο Γιάννο, περίμενε, περίμενε. Κατέβουν όλοι. Νόμιζα ότι έβγαινε, ήταν έτσι. Εδώ αριστερά, αριστερά, δεξιά, συγγνώμη, ναι. Ιωσήφ, τέρμα δεξιά εδώ, Ιωσήφακο. Εντάξει. Μπράβο, Ιωσήφ. Εκεί βγάλει το στην άκρη, δεν θα το κάνουμε αυτό Γιάννη σήμερα. Βγάλει το ποδήλατο στην άκρη. Πού το κάνω. Έλα να το... Vamos. Γιάλο. Πάμε Γιαννάκο, μου το φοβάσαι από εκεί που είσαι, δεν είναι τίποτα αυτό. Ρολάρε το απλά. Απλώς άργησα λίγο. Ναι, εντάξει, δεν ξέρεις το σημείο. Ωραίος, μπράβο. Προσχωρείς Φάκο, ωραίος. Πάμε, μπράβο Τζον. Ωραία, ήρεμα εδώ Γιαννάκο. Εδώ έχει ένα βράχο από αριστερά, πάρ' τον Γιάννη. Έχει ένα βράχο μπροστά σου που είναι σαν τροπάκι, θα τον δεις. Κάτσε αριστερή γραμμή.
Ωραίος. Πάμε, ωραίος. Ήρεμα τα φρενάκια εσύ. Ιωσφάκο, ήρεμα τα φρενάκια μας εδώ. Από εκεί που πήγε ο Γιάννης, μπράβο, ωραία. Μπράβο Ιωσήφ. Από πάνω, ωραίος, ωραίος. Μπράβο. Προσέξουμε, μπράβο. Γύρω στο chicken τώρα. Να το από εδώ. Στη μεσαία τριβή είναι το βάρος. Βλέπεις δεν πας τέρμα πίσω. Ήρεμα, ήρεμα, μην αγχώνεσαι. Ήρεμα, ήρεμα, μπράβο, ωραίος, ωραίος. Ωραίος, μπράβο, μια χαρά, μια χαρά. Πήγε εκεί που είναι ο Γιάννης, βγάλε ποδήλατο στην άκρη. Οπα. Θες να το κάνουμε, το πάμε τα πόδια. Σιγά σιγά, κάτσε να πάω από εδώ. Να σε έχω εδώ. Και τα δύο φρενάκια, Ιάσονα, άντε. Ιωσήφ και τα δύο φρενάκια. Και τα δύο φρενάκια, λιγότερο το μπροστινό. Αλλά θα μου πατάς και το μπροστινό. Απλά το μπροστινό μην μου το μπλοκάρεις γιατί θα σου φέρει καπάκι. Αλλά και τα δύο φρένα για να έχουμε έλεγχο στα φρένα μας. Πάμε σιγά σιγά. Πάμε ήρεμα, ήρεμα. Έλεγχο στα φρενάκια μας, έλεγχο. Πατάμε. Κάθε μωρή και ναι, εντάξει, είναι περίπου. Θες να το κάνουμε με τα ποδαράκια. Πήγες μας τώρα. Ναι, εντάξει, είναι και μικρούμισες. Κάτσε να σε κρατάω. Τελευταίες φορές δεν το έκανα. Πάμε παρέα. Λοιπόν, θα μου σου κρατάω λίγο. Έκανε μόνο τώρα τελευταία. Ναι, εντάξει, είναι περίεργο. Αυτό είναι περίεργο. Λοιπόν, θέλω να πάω να σε πιάσω. Εδώ πάω στο δέντρο. Θα πάω και εγώ κάπου. Βασικά. Τώρα, το. Βρήκα τη γραμμή. Μπράβο. Πάμε και τα δύο φρενάκια μας, έτσι. Πάμε σιγά σιγά. Και σταμάτα στο βράχο, δεν χρειάζεται να το κατέβεις, θα τον πάμε κομμάτι-κομμάτι. Θέλω να κάνω το τελευταίο. Το τελευταίο. Θες να σε κρατάω. Εντάξει, σιγά σιγά, δεν χωνόμαστε με αυτά. Μόλις τελείως. Βιάζετε πολύ λάθος. Ελάτε πάνω να φύγουμε από εδώ γιατί δεν είμαστε καθόλου καλά. Εντάξει, πάμε τώρα από εκεί το μπαμπάζι, δεν είμαστε καθόλου καλά εδώ. Κάτσε να πάρω. Οι δύο Τζόνι κοίταξε. Και ο Ιωσήφ. Yes! Τέλετε. Πάρε. Πρόσχε εδώ γιατί έχει κάτι ένα νεροφάγωμα μπροστά σου, δεν είναι κάτι. Ωραίο. Μπράβο ρε εσύ. Είσαι καλά. Εσύ είσαι καλά. Μπράβο ρε Σπάκο. Αυτό που έκανες με το ποδαράκι πολύ σωστό, αλλά σήκωσε στο λάθος πόδι. Μπράβο, μπράβο Ιωσάκο. Πρόσεχε εδώ γιατί έχει κάτι πετρίτσες. Ωραίος, πρόσεχε εδώ γιατί έχει κάτι πετρίτσες, δεν είναι τίποτα, διάβασέ το, ωραίος. Ωραίος, ας το νερολάρι, μπράβο. Πρόσεχε μου και εδώ λίγο στη στροφούλα που είναι κλειστή. Πάμε σιγά σιγά, μην τη φοβάσαι, πάμε έτσι, έλεγχο, έλεγχο. Μπράβο, ωραίος. Ωραίος. Μπράβο, παιδί. Εδώ έχει ένα διπλό, μην πάει και το κάνεις. Αριστερά θα κάτσεις. Μ' ακούς ή όχι? Μ' ακούς, εντάξει. Αριστερά, από την αριστερή γραμμή πήγαινε. Εδώ αυτό το διπλό θα έχει τώρα. Όπως πας ευθεία. Ωραίος, μπράβο είσαι, ωραίος. Δώσε εδώ τη σορπούλα, μπράβο, ωραία, ωραία. Τώρα λέω Ιωσάκο. Ωραία, ήρεμα, εδώ, όχι από εκεί, είναι λάθος γραμμή αυτή, κακώς την έχουν ανοίξει, από εκεί, μπράβο. Το ιδανικό είναι να ανέβεις πάνω από την πέτρα, το δούμε την άλλη φορά.
Εδώ πρόσεχε, έχει ένα ρογκαρδενάκι στη μέση του και άστο να ρολάρει, ωραίος, μπράβο, ωραίο. Καλά παρακαλώ. Ναι, τρελό. Πολύ καλός. Προσπάθησε όσο μπορείς και μπορείς να το θυμηθείς να μου λυγίζεις λίγο παραπάνω τα γονατάκια σου. Ωραίος. Εδώ αριστερά ανάμεσα από τις πέτρες πήγε. Εδώ ανάμεσα από τις πετρίτσες προς τις πετάλιες. Μπράβο. Είσαι ωραίος. Είσαι ωραίος. Πολύ καλός. Θα γίνεις εσύ τρελό ραϊντέρι θα γίνεις. Είναι. Δεν σου δίνω, άμα δεν κάνεις φύση δεν σου δίνω. Α, δεν νόμιζα ότι μου κάνεις. Εδώ αυτό που είναι μπροστά σου, κλείσου τέρμα δεξιά, μην το φοβάσαι, τέρμα δεξιά, κάτσε, εκεί, μπράβο, και άστο να περάσει, άστο να κατεβεί, μπράβο Ιωσήφ. Αυτός, τέλειος. Και εδώ μπροστά μας τώρα, με λίγο, εδώ μπροστά βλέπεις, και σταμάτα λίγο να δεις κάτι. Εδώ μπροστά μας, έτσι μην φύγω εγώ μέσα, έχει ένα βράχο, βλέπεις εκεί πέρα μπροστά που έχει ένα βράχο. Εδώ ο μόνος τρόπος να περάσεις είναι στη μέση του βράχου από πάνω του ακριβώς. Δεν κάτσε να πάω μπροστά να με βλέπεις. Απλά δεν θέλω, θα πας ακριβώς μέση, ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Γιατί ή δεξιά πας ή αριστερά, θα βουλώσει το ποδήλατο μπροστά, θα βουλώσει η μούρη και θα σου φέρει καπάκι. Οπότε πάμε σιγά σιγά, δεν χρειάζεται να έχουμε ταχύτητα. Πάμε εδώ Ιωσήφακο, πάμε παρά. Έρχεσαι. Είσαι πίσω, ωραία. Πάμε εδώ, στη μέση του εδώ ακριβώς. Ωραίος, εκεί. Το καταλαβαίνω. Το καταλαβαίνεις εδώ? Είναι τρελό. Εδώ, κοίτα, ο πιο εύκολος τρόπος να κατέβεις είναι από εδώ. Τις μπιρκές. Καλό. Θα έχεις πεθάνει και στη ζέστη από αυτό. Τώρα στέλνω ανέβασα να το ξεκουμπώσουμε λίγο, να πάρεις λίγο αέρα. Λοιπόν, μπορείς ή θες να είσαι λίγο πιο πίσω, να έχεις ροή? Πάμε, σιγά σιγά. Ωραίος. Μπράβο. Ας τον μπει μέσα. Τι θες? Τώρα βρίσκω το χρονίδι. Εντάξει, πάει το πολύ. Εντάξει, το ποδήλατο κοπάνω, το εσύ μου κοπανίσεις. Εντάξει, για να. Τον Ιωσήφακο μπροστά. Λίγο λίγο παιδάκι τον βρήκα από πάνω. Το μαζάμε παρέιτα. Μπράβο Ιωσήφακο. Ωραίος. Πρόσεχε εδώ λίγο μπροστά σου έχει κάτι ρίζες, δεν είναι τίποτα, πάμε. Μην το φοβάσαι. Ωραίος. Μπράβο είσαι, τέλειος. Να βρε φίλε. Ωραίος. Γεια σας. Εδώ πήγαινε τέρμα αριστερά, Ιωσήφ. Ωραίος, μπράβο, από εκεί. Εδώ θα δεις, δεν είναι drop, αυτό το έχουν σπάσει. Μπορείς να το διαβάσεις, το κανονικά. Ωραίος. Μπράβο, ρε τρελό. Εδώ μπροστά σου έχει ένα μεγάλο drop, μην το κάνεις. Παίρνει το από αριστερά. Παίρνει από αριστερά, Ιωσήφ, μην το κάνεις αυτό το μεγάλο μπροστά. Δεν είμαστε ακόμα γι' αυτό. Εδώ αριστερά κάτσε, μην το κάνεις αυτό. Ακόμα δηλαδή. Βγες λίγο άκρη εδώ να περασπινάσουν τα παιδιά. Βγάλε λίγο το ποδηλατάκι άκρη, μπράβο Ιωσήφακο. Να το χαζάρω. Τσιγάρε. Βλαμέλη. Ορίστε. Σου βάλε τα γυαλιά, να ξέρεις.
Όπως έκανε τον τρόπο, εκτός άμα έκανες μαλακία επίτηδες. Τι? Όχι, στο Γιάννη εδώ, επίτηδες έκανες αυτό που έκανες. Ποιο? Που έσκασε πλαγιαστά αυτά. Α, Έγινε μαλακία. το κατάλαβα. Μαλακία του άλλου. Μπράβο Γιαννάκο, μπράβο Γιαννάκο. Μπράβο Γιαννάκο. Τερμάτισα να ρωτήσω. Γιατί ρε φίλε. Δεν είναι η μπαταρία, πώς έγινε αυτό. Ωραία. Σκάει το ερχόσουν μπροστά μου, να το πάρει και χέρι μου. Έλα. Ήρεμα Ιωσήφ, όπως το έκανες πριν. Όπως το έκανες πριν. Πάμπ, ωραίο, ωραίο. Μπράβο ρε φίλε. Μπράβο, πολύ ωραίο. Έλα. Απρόβω που λέμε. Ναι ρε. Βγες έξω. Βρε εσύ. Απειλητικά άκουσε. Μη με σκοτώσεις, να χαρείς δηλαδή. Ότι αγαπάς. Βρε εσύ. Πολύ εδώ μου σκάτε. Ναι. Γιάννο, ήρεμα εσύ, άντε. Α, έλα, ο μικρός. Έλα. Ήρεμα, Ήρεμα. Ήρεμα, Ιωσήφ, καθαρό μυαλουδάκι, μην τρελαίνεσαι, ωραίος. Μπράβο, ρε Ιωσήφ, πολύ ωραίος, πολύ καθαρός. Γιάννο, ηρεμία, Ναι, ήρεμα όμως. Έλα. Καρδιακό θα με κάνετε. Ήρεμα, Γιάννη, πολύ έχεις. Χαλαρά, ωραίο. Ιωσήφ, πες του να προσέχει λίγο τα μπέρνε γιατί δεν είναι καλά φτιαγμένα, μην τα εμπιστεύετε. Δεν είναι καλά φτιαγμένα, Ιωσήφ, μην τα εμπιστεύεσαι. Ωραίος. Εδώ μετά βάλε μια μέτρια ταχύτητα γιατί έχει κατένει φόρεση, Ιωσήφ. Να, βρεις φάκο. Το μικρό. Σκατούλης είναι δυνατός, Έχει τσαγανό. Έλα ρε Γιάννο. Δεν είχα το θέλω αυτή. Δεν σου λέω έχεις ανηφόρες άμα κολλήσει άλλον πίσω, πιο αργό την πάτησες. Ωραίος. Έτσι. Πάλεψε τον αριστερά φάκτορ, θα γουστάρεις τρελά. Να αυτό. Είναι μονοπατάρι, σου λέω θα χαζέψεις. Θα χαρείς να κάνεις ποδήλατο πραγματικά. Ιωσήφ αριστερά. Προσεκτικά εδώ Ιωσήφακο. Μπράβο, ωραίος. Μπράβο ρε το λέει. Εδώ έχει ένα κατηφοράκι, τέρμα δεξιά πας και τα δυο μας φρενάκια γιατί είναι πολύ σαφό εδώ. Πάμε χαλαρό, ωραίος. Μπράβο Ιωσήφ. Τέλειος. Μπράβο ρε φίλε. Μπράβο φίλε. Πολύ καλός. Ωραίος.
Εδώ μπροστά έχει ένα νεροφάγωμα μεγάλο που έχει κάνει γκάπ. Πάρε το τέρμα δεξιά, αλλά πρόσεχε γιατί έχει καυτεί. Βεβαίως, έλειος. Μπράβο ρε φίλε. Εδώ στην έξοδο πρόσχε λίγο, μην ξεψαρώσεις γιατί είναι λίγο περίεργη. Είναι στράει αρκετά. Ωραίος. Τέλειος. Μπράβο για εσύ. Όχι από εκεί, όχι από εκεί. Τρελό. Δεν το περίμενα. Τρελό. Εντάξει, λίγο γκέι σου έκανες, δεν το περίμενα να μου κάνεις το άρμα. Τώρα εδώ λίγο προσοχή στην έξοδο. Πάμε για να σου πω. Πάμε στη μέση της εξόδου. Στη μέση... Σταμάτα λίγο εδώ.